Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Κατερίνα και σήμερα θα σας δείξω 32 συμφράσεις με το ρήμα κάνω. Ξεκινάμε λοιπόν. Αρχίζουμε με το κάνω φασαρία. Για παράδειγμα, θέλετε να διαβάσετε γιατί σε λίγες μέρες έχετε εξετάσεις και στο διπλανό δωμάτιο η αδερφή σας είναι με τους φίλους της και κάνουν πολύ φασαρία γιατί μιλάνε όλοι μαζί και εσείς δυσκολεύεστε να διαβάσετε και πηγαίνετε και τους λέτε μην κάνετε φασαρία, σας παρακαλώ, προσπαθώ να διαβάσω. Ακολουθεί το κάνω μπάνιο. Αυτό μπορεί να χρησιμοποιηθεί και για το μπάνιο που κάνετε στο σπίτι, αλλά και για το μπάνιο που κάνετε στη θάλασσα. Για παράδειγμα, πηγαίνετε στη θάλασσα και λέτε στον αδερφό σας πάμε να κάνουμε μπάνιο. Δηλαδή να κάνουμε μπάνιο μέσα στη θάλασσα. Να βουτήξουμε δηλαδή στη θάλασσα και να κάνουμε μπάνιο. Ακολουθεί το κάνω πρόβα ή πρόβες. Για παράδειγμα, σπουδάζετε για να γίνετε ηθοποιός και έχετε μία παράσταση στη σχολή σας και λέτε στη φίλη σας κάνω πρόβες για την πρώτη μου παράσταση. Μετά έχουμε το κάνω διατάσεις. Για παράδειγμα, πηγαίνετε στο γήπεδο για να κάνετε γυμναστική, αλλά πριν ξεκινήσετε τη γυμναστική, κάνετε πρώτα διατάσεις για να ξεπιαστείτε. Ακολουθεί το κάνω όνειρα. Για παράδειγμα, λέτε στη φίλη σας κάνω όνειρα για το μέλλον μου. Δηλαδή σκέφτομαι για το μέλλον μου, σκέφτομαι πώς θα είναι το μέλλον μου. Κάνω όνειρα για το μέλλον. Αλλά όταν κάποιος σας λέει κάνε όνειρα, είναι κάτι αρνητικό. Σημαίνει ότι αυτό που θέλετε δεν θα συμβεί, γι' αυτό απλά να κάνετε όνειρα. Για παράδειγμα, λέτε στον φίλο σας θέλω να αγοράσω αυτό το αυτοκίνητο και αυτό σας λέει κάνε όνειρα. Δηλαδή σιγά μην το αγοράσεις, σιγά μην μπορέσεις να το αγοράσεις. Ακολουθεί το κάνω τον χαζό την χαζή. Αυτό σημαίνει ότι κάνω ότι δεν καταλαβαίνω. Για παράδειγμα, πήρατε τα κλειδιά του αυτοκινήτου χωρίς να ρωτήσετε το πατέρα σας και την άλλη μέρα ο πατέρας σας λέει ποιος πήρε χθες τα κλειδιά του αυτοκινήτου, μήπως εσύ? Και εσείς λέτε δεν ξέρω για ποιο πράγμα μιλάς και αυτό σας λέει μην κάνεις τον χαζό αν είστε άντρας ή μην κάνεις τη χαζή αν είστε γυναίκα. Δηλαδή μην κάνεις ότι δεν καταλαβαίνεις. Μετά έχουμε το κάνω δουλειές του σπιτιού. Για παράδειγμα λέτε στη μαμά σας σήμερα θα κάνω εγώ τις δουλειές του σπιτιού. Δηλαδή θα καθαρίσω εγώ το σπίτι, θα σκουπίσω, θα σφουγγαρίσω. Ακολουθεί το κάνω μάθημα. Για παράδειγμα, σας στέλνει μήνυμα η φίλη σας και σας λέει πάμε για ένα ποτό και εσείς της λέτε δεν μπορώ τώρα, κάνω μάθημα. Ακολουθεί το κάνω χάρη. Για παράδειγμα, έρχεται η αδερφή σας και σας λέει θα μου κάνεις μία χάρη. Ακολουθεί το κάνω καλή δουλειά. Για παράδειγμα, δουλεύετε σε μία εταιρεία και το αφεντικό σας εκτιμάει πάρα πολύ τη δουλειά που κάνετε και μία μέρα έρχεται και σας λέει κάνεις πολύ καλή δουλειά,
μπράβο σου. Ακολουθεί το κάνω ασκήσεις. Για παράδειγμα, πηγαίνετε στο σχολείο και ένας συμμαθητής σας παίρνει τηλέφωνο και σας λέει πάμε να παίξουμε ποδόσφαιρο σήμερα το απόγευμα και εσείς του λέτε δεν μπορώ, δεν έχω χρόνο γιατί κάνω ασκήσεις για το σχολείο. Μετά έχουμε το κάνω τα πάντα. Για παράδειγμα λέτε στο αγόρι σας εγώ κάνω τα πάντα για σένα, ενώ εσύ δεν κάνεις τίποτα για μένα. Ακολουθεί το κάνω έρευνα. Για παράδειγμα, έγινε μία δολοφονία και η αστυνομία κάνει έρευνα για να δει ποιος ήταν ο δολοφόνος. Μετά έχουμε το κάνω καλό. Για παράδειγμα, λέτε στη φίλη σας ότι δεν της κάνει καλό να κάθεται όλη μέρα μπροστά από έναν υπολογιστή. Μετά έχουμε το κάνω συμφωνία. Για παράδειγμα, είναι δύο εταιρείες που κάνουν μία συμφωνία. Ακολουθεί το κάνω λογαριασμό. Για παράδειγμα, σας λέει η φίλη σας, χθες έκανα έναν καινούριο λογαριασμό στο Facebook. Μετά έχουμε το κάνω φίλους. Για παράδειγμα, πήγατε σε μία άλλη χώρα για μερικούς μήνες, αλλά προλάβατε να κάνετε νέους φίλους εκεί. Μετά έχουμε το κάνω έκπληξη. Για παράδειγμα, έχει γενέθλια η μητέρα σας και εσείς ετοιμάζεστε να της κάνετε έκπληξη. Μετά έχουμε το κάνω ό,τι θέλω. Για παράδειγμα, οι γονείς σας δεν σας αφήνουν να πάτε σε μία συναυλία επειδή έχετε εξετάσεις και είναι πολύ αργά. Και εσείς λέτε στους γονείς σας θα κάνω ό,τι θέλω. Ακολουθεί το κάνω τον Κινέζο. Αυτό σημαίνει ότι κάνω τον ανήξερο. Κάνω ότι δεν ξέρω. Για παράδειγμα, λέτε στον φίλο σας χθες μου είπες ότι δεν μπορείς να βγεις, αλλά κάποιος σε είδε σε ένα κλαμπ και αυτό σας λέει δεν ξέρω για ποιο πράγμα μιλάς και εσείς του λέτε μην κάνεις τον Κινέζο. Μετά έχουμε το κάνω κατάδυση. Για παράδειγμα, λέτε στους φίλους σας φέτος το καλοκαίρι θα κάνω πρώτη φορά κατάδυση. Ακολουθεί το κάνω τρέλες. Αυτό σημαίνει ότι κάνετε τρελά πράγματα. Για παράδειγμα, λέτε στη φίλη σας ότι θέλετε να πηδήξετε από μία γέφυρα και αυτή σας λέει μην κάνεις τρέλες γιατί το θεωρεί πολύ τρελό και επικίνδυνο επίσης. Μετά έχουμε το κάνω μασάζ. Για παράδειγμα, είχατε μια δύσκολη προπόνηση και πονάει όλο σας το σώμα και λέτε πρέπει σήμερα να πάω να κάνω μασάζ. Ακολουθεί το κάνω πάρτι. Κυριολεκτικά σημαίνει κάνω πάρτι. Μεταφορικά σημαίνει χαίρομαι πολύ με κάτι. Για παράδειγμα, σας λέει ο φίλος σας ότι αύριο οι γονείς του θα φύγουν για ένα επαγγελματικό ταξίδι και το σπίτι θα μείνει αποκλειστικά για αυτόν. Και εσείς του λέτε, ωραία, άρα θα κάνεις πάρτι. Δηλαδή, θα κάνεις πάρτι με την έννοια ότι μπορεί να κάνεις κανονικό πάρτι ή θα κάνεις πάρτι, δηλαδή θα χαρείς πολύ γι' αυτό. Μετά έχουμε το κάνω ταξίδια. Για παράδειγμα λέτε, θέλω να κάνω ταξίδια σε όλο το κόσμο. Ακολουθεί το κάνω ευχή. Για παράδειγμα, περπατάτε το βράδυ έξω δίπλα στη θάλασσα
και βλέπετε να πέφτει ένα αστέρι και λέτε στην αδερφή σας κάνε μία ευχή ή πρέπει να κάνουμε μία ευχή. Μετά έχουμε το κάνω χαζομάρες. Αυτό σημαίνει ότι κάνω χαζά πράγματα. Για παράδειγμα, λέτε στη φίλη σας έκανα χαζομάρα. Δεν έπρεπε να κλείσω ραντεβού στο κομμωτήριο αύριο γιατί σήμερα ίσιοσα τα μαλλιά μου. Ακολουθεί το κάνω σχέδια. Για παράδειγμα λέτε κάνω σχέδια για το επόμενο καλοκαίρι. Μετά έχουμε το κάνω κάποιο χόμπι. Για παράδειγμα λέτε κάθε χρόνο κάνω πεζοπορία. Ακολουθεί το κάνω διακοπές. Για παράδειγμα λέτε φέτος θα κάνω διακοπές σε ένα ελληνικό νησί. Και τέλος έχουμε το κάνω βόλτα ή βόλτες. Για παράδειγμα λέτε κάθε βράδυ κάνω βόλτα στο πάρκο. Αυτό ήταν λοιπόν και για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Πείτε μου στα σχόλια ποια σύμφραση σας φάνηκε πιο ενδιαφέρουσα. Και μην ξεχάσετε να πατήσετε μου αρέσει. Ακόμα μπορείτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου και επίσης μπορείτε να με βρείτε εδώ. Να έχετε μία υπέροχη μέρα. Γεια σας!